Τι είναι αυτό? Εμπρέ μου έχει ψηφίσει. Έφαγε νοκ. Κάτσε, παίζω σόλο. Κάτσε αυτό. Αυτό είναι όντωση. Αυτό είναι εσάς. Α, ναι. Γι' αυτό ήταν τους άχρηστος. Οκ. Θα πάμε να το πετάξουμε τώρα. Πάμε. Πώς θα το πετάξουμε? Ένας θεός δεν ξέρει, μόνο εγώ ξέρω. Φυσικά δεν ξέρω. Πάμε. Σαν τα χαζά πάμε. Λοιπόν, εδώ πάνω. Με το 1, με το 2 και να... Έλα σκουμπί. Κέρι. Γιατί τώρα τον πήραμε από άλλο μέρος. Και... Πόσο έξυπνος πες να... Και έφυγε μπρο. Πόσο... Τουλάχιστον με κούκλος, άρα... θα ήταν πιο δραματικό αν το είχαμε κάνει σωστά. Κάτσε...